Θα βγεις έξω από το γραφείο. Έλα. Θα μου δώσεις τη σακουλίτσα. Έλα. Πού πας ρε, εδώ είμαι. Όχι, αυτό κουνάει, δεν θες να το πιάσεις. Πού πας. Πού πας. Θα μου κλείσεις την πόρτα. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Σαν τον Πίτερ Σέλος είναι. Μπορεί να πάει στραβά. Έλα εδώ. Μπράβο. Μπράβο. Έπεσες ρε. Μπράβο. Πλάκα γι' αυτό, πάμε πάλι. Έλα εδώ. Έλα εδώ, παπά.